Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Μαζί σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, θα φτιάξουμε κρέπες. Σε λίγο θα δούμε τα υλικά μας. Ξεκινάμε με τα αυγά μας. Έχουμε 2 αυγά. Τα υλικά μας είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ωραία. Λοιπόν, θα τα χτυπήσουμε με το σύρμα. Θα ρίξουμε το γάλα μας. Θα ρίξουμε και το δεύτερο. Τώρα, εγώ βάζω και βανίλια. Μια βανίλια. Και θα ξεκινήσουμε να ρίχνουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, θα ρίξουμε τη ζάχαρη, το αλάτι και το βούτυρό μας. Θα τα ανακατέψουμε καλά. Και θα ξεκινήσουμε να ρίχνουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας. Δεν το ρίχνω κατευθείαν όλο το αλεύρι και το ρίχνω σιγά σιγά. Για να μπορούμε να δούμε και το μείγμα μας να έχει την υφή που θέλουμε και να δέσει πιο καλά. Λοιπόν, το χτυπάμε πολύ καλά το μείγμα μας. Τώρα άμα το θέλετε λίγο πιο πηχτό ή λίγο πιο νερουλό, ή προσθέτετε γάλα για να το κάνετε να το αραιώσετε, ή θα προσθέσετε λίγο αλεύρι. Λοιπόν, το χτυπάμε πολύ καλά και μόλις τελειώσουμε το αφήνουμε για 15 λεπτά. Λοιπόν, έχουμε αφήσει το μείγμα μας για 15 λεπτάκια. Έχω βάλει εδώ πέρα ένα μπολ με νερό γιατί αυτό που απλώνει την κρέπα μας είναι πλαστικό.
Το μάτι μας είναι 34 εκατοστά, έχει ζεσταθεί, οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την πρώτη μας κρέπα. Λοιπόν, ρίχνουμε μια μισή δόση περίπου, μια μισή κουταλιά και απλώνουμε. Έχω πιο πριν λαδώσει το μάτι, έχω πάρει βούτυρο σε ένα χαρτί, το έχω απλώσει. Μια φορά το κάνω γιατί το μάτι είναι αντικολλητικό. Λοιπόν, και λίγο παραπάνω να πέσει δεν μας πειράζει, τα απλώνουμε. Τώρα έπεσε λίγο παραπάνω γιατί έβαλα μια μισή δόση. Ωραία. Το βιτάμε αυτό. Την αφήνουμε για λίγο. Την ανασηκώνουμε για να δούμε να μην μας κάει από κάτω, να μην κολλήσει. Ωραία. Και τη γυρνάμε. Τώρα άμα το κάνετε σε τηγάνι θα σας βγουν λίγο παραπάνω οι κρέπες, λίγο παραπανίσχες. Εμείς το υπολογίζουμε για το μάτι το δικό μας. Είναι πιο μεγάλο από ένα απλό τηγάνι. Τώρα θα ρίξουμε μια κουταλιά γεμάτη και θα την απλώσουμε. Την αφήνουμε για λίγο και τη σηκώνουμε να τη δούμε για να μην κολλήσει κάτω, να μην μας καεί. Τώρα μπορούμε να τις αφήσουμε πιο πολύ για να γίνουν πιο τραγανές ή αλλιώς για να βγουν μαλακές οι κρέπες μας. Δεν τις αφήνουμε να ψηθούν πολύ, τις γυρνάμε κατευθείαν. Λοιπόν, έχουμε τρίψει μπισκότο. Το έχω τρίψει στο χέρι για να είναι λίγο χοντροκομμένο. Μπορείτε να το βάλετε στο μπλέντερ άμα το θέλετε αληφή. Έχουμε φράουλες και μπανάνα. Έχουμε πλένει πολύ καλά τις φράουλες μας. Λοιπόν, πάμε να τις κόψουμε. Τις κόβουμε ροδέλες. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε την μερέντα μας. Και θα ξεκινήσουμε να τη γεμίζουμε.
Αφού την απλώσουμε καλά, παίρνουμε το μπισκότο μας. Λοιπόν, τώρα στη μισή κρέπα θα βάλουμε τις φράουλες μας για να μπορέσει να διπλώσει. Θα βάλουμε και μερικές μπανάνες. Ωραία, την διπλώνουμε και αφού τη διπλώσουμε, άμα τη θέλουμε λίγο πιο γεμάτη, ξαναπαίρνουμε μερέντα, τα σαλίβουμε στο μισό. Ωραία, ξαναβάζουμε μπισκότο και βάζουμε μερικές φράουλες και μερικές μπανάνες, ανάλογα τώρα τι θέλει ο καθένας. Λοιπόν, και την ξαναδιπλώνουμε. Και αυτή είναι η κρέπα μας. Και αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο, ελπίζω σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε subscribe για να βλέπετε κι άλλο τέτοιο περιεχόμενο στο κανάλι. Αφήστε μας ένα σχόλιο κάτω άμα θέλετε να κάνουμε κάτι παρόμοιο και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά.